Αυτό πολύ θέλω να το δω. Ναι, και εγώ. Καλύτερα. Για πες μου τι κοιτάς, για ουφο με περνάς. Νομίζεις πως μπορείς να με πλακώσεις τις δουλειές. Έλα λοιπόν αλήτη, κόντρα και ψιλομύτη. Θέλω τη μάσκα σου δεν είναι αποκρύες. Θα μετανιώσεις, δεν θα τη γλιτώσεις. Το παίζεις πυρός, όμως είσαι λαπάς. Μην βγάλουν αέρα, τα βρώμικα μυαλά σου. Γιατί εδώ μπροστά σου, το ξύλο της χρονιάς σου θα πας. Hey, Χαλ, κάνεις του κεφαλιού μου, Καλό! Λογοπαίγνιο. Ξύλο της χρονιάς σου θα πας. Πιστεύω παρασάγκας, πως είσαι τζάβα μάγκας. Νομίζεις θα μπορέσεις να με κάνεις τα λάθη. Κι άμα κρατάς τον άσο, εγώ πάω πάσο. Θα δούμε ποιος στο τέλος θα σε κάνει παράθυ. Οι πρόφες σου εδώ δεν θα περάσουν. Και αν στο τραπέζι τα ρέστα πετάς. Στο τέλος θες κι θα είναι εκείνοι που θα χάσουν. Τα βλέπω λοιπόν, το ξύλο της χρονιάς σου θα πας. Κοίτα, προηγουμένως το παράκανα λίγο. Με συγχωρείς. Όχι, εμένα με συγχωρείς, το άξιζα. Έκανα συνεχώς τα πράγματα χειρότερα. Δεν πειράζει, προσπαθούσες να βοηθήσεις. Και εξάλλου, εσείς οι δύο μας σώσατε. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, θα πάρεις πίσω την κάρτα μέλους σου. Την έφτιαξα. Δέχομαι. Το ξύλο της χρονιάς σου θα πας. Το ξύλο της χρονιάς σου θα πας. Το ξύλο της χρονιάς σου θα πας. Τι? Αυτή είναι η μαμά? Το ξέρετε πως σας αγαπάω.